Η παιδιατρική εργοθεραπεία είναι ένας κλάδος αφιερωμένος στο να βοηθά τα παιδιά να φτάσουν στο μέγιστο των δυνατοτήτων τους, σε όλες τις πτυχές της ζωής. Φανταστείτε ένα παιδί να παλεύει με τις καθημερινές ρουτίνες της ζωής, όπως να ντυθεί ή να φάει με ένα πιρούνι. Οι εργοθεραπευτές είναι αυτοί που παρεμβαίνουν, οπλισμένοι με τις γνώσεις και τις δεξιότητές τους, για να καθοδηγήσουν αυτά τα παιδιά στον λαβύρινθο των βασικών δεξιοτήτων της ζωής. Είναι αυτοί οι οποίοι εργάζονται στα παρασκήνια, βοηθώντας τα παιδιά να ξεπεράσουν τις προκλήσεις, να χτίσουν αυτοπεποίθηση και να αποκτήσουν ανεξαρτησία. Οι εργοθεραπευτές χρησιμοποιούν το θεραπευτικό παιχνίδι ως μια ελκυστική και διασκεδαστική προσέγγιση, για να βελτιώσουν τις γνωστικές, τις σωματικές και τις κινητικές δεξιότητες του παιδιού. Δεν έχουν όμως ως στόχο μόνο τις σωματικές δεξιότητες, αλλά θα ασχοληθούν και με τις συναισθηματικές και κοινωνικές πτυχές της ζωής. Οι εργοθεραπευτές βοηθούν τα παιδιά να διαχειρίζονται τα συναισθήματά τους, να αλληλεπιδρούν με τους άλλους και να αισθάνονται άνετα με τις δικές τους ικανότητες. Με λίγα λόγια, η παιδιατρική εργοθεραπεία έχει να κάνει με την ενδυνάμωση των παιδιών να ζήσουν τη ζωή τους στο έπακρο.